Συμπατριώτησες, συμπατριώτες. Είναι πραγματικά μεγάλη η χαρά, αλλά και ιδιαίτερη συγκίνησή μου, που μετά από την πρόσφατη περιπέτεια της υγείας μου, βρίσκομαι πίσω στην Κύπρο μας και είμαι σήμερα σε θέση, με την ευκαιρία του νέου έτους, να σας απευθύνω με αισθήματα εκτίμησης και σεβασμού την ευχή η νέα χρονιά να είναι η αρχή του τέλους των μεγάλων περιπετειών της χώρας μας. Το 2014 ήταν ακόμα ένας χρόνος σκληρής δυστυχώς δοκιμασίας, καθώς ακολούθησε τη δραματική χρονιά του 2013, κατά την οποία, προς αποτροπή της άτακτης χρεοκοπίας της χώρας, υποχρεωθήκαμε να αποδεχτούμε την υλοποίηση ενός απαιτητικού προγράμματος εξυγίανσης του κράτους και ανόρθωσης της οικονομίας μας. Ο κυπριακός λαός, για άλλη μια φορά, απέδειξε ότι έχει την βούληση, αλλά και το πείσμα, μέσα από θυσίες, να δώσει τη μάχη ώστε η πατρίδα μας να επανέλθει στην θέση που της αξίζει, η οικονομία να ανοικοδομηθεί, αλλά και η υπερηφάνεια και η αξιοπρέπεια να επιστρέψουν στον δοκιμαζόμενο Κύπριο πολίτη. Τα δεδομένα αισθήματα ευχαριστίας και ευγνωμοσύνης μου απέναντι στο λαό μας δεν είναι αρκετά για να ανταποδώσουν το μέγεθος της δικής του συνεισφοράς στον τιτάνιο αυτό αγώνα της αναγέννησης της κυπριακής οικονομίας που όλοι μαζί δίνουμε. Παρά τις επιμέρους διαφωνίες, θα πρέπει να ομολογήσω πως η συμβολή των πολιτικών δυνάμεων, αλλά και των κοινωνικών εταίρων, υπήρξε καθοριστική στην αποφασιστικότητα της κυβέρνησης να υλοποιήσει με συνέπεια τις υποχρεώσεις που ανέλαβε έναντι των δανειστών μας. Σαν αποτέλεσμα των πιο πάνω, το 2014 μπορεί να χαρακτηριστεί η χρονιά σταθεροποίησης και αποκατάστασης από τη μια της χρηματοληπτικής αξιοπιστίας του κράτους, αλλά και από την άλλη της εξυγίανσης και αναγέννησης του χρηματοπιστωτικού συστήματος, με αποτέλεσμα ο τραπεζικός τομέας να περάσει με επιτυχίες την δοκιμασία αντοχής. Επιπλέον, η κυπριακή οικονομία πέτυχε θετικές αξιολογήσεις και αναβαθμίσεις από διεθνείς οίκους, κατέστη εφικτό μετά από 3 χρόνια η έξοδος της χώρας στις αγορές, ενώ το πρωτογενές ισοζύγιο για το 2014 να κινείται σε θετικά επίπεδα. Παρά τα αυτά και παρά τα πιο πάνω, ούτε παραβλέπουμε, ούτε αγνοούμε τα μεγάλα προβλήματα που απασχολούν μια σημαντική μερίδα του λαού μας, όπως είναι το πρόβλημα της ανεργίας, αλλά δυστυχώς και η ανάγκη ύπαρξης κοινωνικών παντοπουλίων. Προς ανατροπή αυτής της κατάστασης, αλλά και προς αυτή την κατεύθυνση, επικεντρώνονται και οι εντονότερες των προσπαθειών μας, ώστε μετά την αποκατάσταση της αξιοπιστίας του κράτους και την σταθεροποίηση του χρηματοπιστωτικού τομέα, να προσελκύσουμε την εισρωή ξένων επενδύσεων ή και την χρηματοδότηση όριμων έργων ανάπτυξης, προκειμένου το 2015 να είναι η χρονιά επενδύσεων, δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας, αλλά και αντιμετώπισης των όσων προβλημάτων επεσόρευσε η οικονομική κρίση που βιώσαμε το 2014. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, αυτό που εξίσου θεωρείται σημαντικό και χαρακτηρίζει, αν θέλετε, το 2014, είναι η αποφασιστικότητα με την οποία η κυβέρνηση αντιμετωπίζει το θέμα του εξυγχρονισμού του κράτους, θέτοντας για πρώτη φορά τα θεμέλια για ουσιαστική μεταρρύθμιση και τη δημιουργία ενός σύγχρονου ευρωπαϊκού κράτους. Θεμέλια τα οποία θα δώσουν την προοπτική ώστε το 2015 να αρχίσει η ουσιαστική υλοποίηση ενός ολοκληρωμένου προγράμματος ανασυγκρότησης του κράτους. Θα πρέπει να πω ότι την ίδια ώρα ενισχύουμε στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό την ενεξελίξη προσπάθεια για πάταξη της σύψης και διαφθοράς και οριστικό τερματισμό της ατιμωρησίας.
Θέλω για άλλη μια φορά να είμαι σαφής αλλά και κατηγορηματικός. Η κουλτούρα της ανοχής και ατιμωρησίας έφτασε οριστικά στο τέλος της. Το 2014 μπορεί ακόμα να χαρακτηριστεί ως η χρονιά εφαρμογής ενός πραγματικού κοινωνικού κράτους με την εισαγωγή του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Μια πολιτική που πρέπει να ομολογήσω θα αναθεωρείται ανάλογα με τις υπάρχουσες ανάγκες των πολιτών μέσα από μια στοχευμένη κοινωνική πολιτική. Ακόμα, φίλες και φίλοι, το 2014 υπήρξε ο σχεδιασμός έτσι ώστε το 2015 να αρχίσει να υλοποιείται ένα βιώσιμο γενικό σχέδιο υγείας. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, θα μπορούσαν να λεχθούν περισσότερα είτε στα όσα καταγράφονται και θεωρούνται θετικά για την παρούσα διακυβέρνηση, είτε ακόμα και στις ενδεχόμενες παραλήψεις μας. Για όλα όμως αυτά, θα έχω την ευκαιρία να κάνω εκτενέστερη αναφορά στον απολογισμό της διετούς διακυβέρνησης κατά το μήνα Μάρτιο. Πέραν όμως των όσων έχω αναφέρει, αυτό που δεν μου επιτρέπεται να παραλείψω είναι η αναφορά στις εξελίξεις που άπτονται του μεγάλου εθνικού μας προβλήματος που αφορά την κατοχή και την διαίρεση της πατρίδας μας. Είναι καλά γνωστό πως οι προσπάθειες για την επίτευξη ενός γόνιμου διαλόγου για τερματισμό της απαράδεκτης κατάστασης που για 40 χρόνια ισχύει, πετύχαμε στις 11 του Φεβράρι του 2014 την έκδοση ενός κοινού ανακοινωθέντος που θέτει τις βασικές αρχές αλλά και αξίες μέσα στις οποίες θα πρέπει να κινηθούμε προκειμένου να εξευρεθεί μια διαρκής και βιώσιμη λύση του εθνικού μας προβλήματος. Και θα ήθελα να τονίσω αυτό που όλοι γνωρίζουν, πως η ελληνοκυπριακή πλευρά είναι ενάντια της στασιμότητας, αλλά ιδιαίτερα του status quo, και πως ακόμα είμαστε αποφασισμένοι για ένα χωρίς εκβιασμούς διάλογο. Είμαστε έτοιμοι για μια έντιμη ειρήνη που θα διασφαλίζει μέσα στο πλαίσιο που έχει συμφωνηθεί τον σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες για ένα λυσλόγης ευρωπαϊκό κράτος που θα διασφαλίζει ειρηνική συμβίωση αλλά και προκοπή για όλους τους νομίμους κατοίκους του νησιού. Το έχω πει κατ' επανάληψη και θα το επαναλάβω και σήμερα. Ο φυσικός πλούτος ανήκει στο κράτος, το σύνολο των νομίμων πολιτών του οποίου έχουν αποκλειστικά και μόνο το προνόμιο της κάρπωσης και απόλαυσης των ωφελημάτων που θα προκύψουν. Και όπως είναι αυτονόητο, η διαχείριση και εκμετάλλευση ανήκει στην εκάστοτε νόμιμη κυβέρνηση, η σύνθεση της οποίας είτε προνοείται από το σημερινό Σύνταγμα ή το Σύνταγμα που θα προκύψει από την μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στην βάση των όσων έχουν κατά καιρούς συμφωνηθεί. Ο φυσικός πλούτος δεν θα πρέπει να αποτελεί με κανέναν τρόπο πρόσχημα για δημιουργία νέων τετελεσμένων εις βάρος των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά θα πρέπει να χρησιμοποιείται σαν κίνητρο για την επίτευξη το συντομότερο δυνατό μιας ειρηνικής λύσης που θα διασφαλίζει την ενότητα του κράτους, του λαού και της οικονομίας. Την ίδια ώρα και θέλω να τονίσω πως ουδής επιθυμεί την αποκλειστική διαχείριση και εκμετάλλευση του όποιου πλούτου ανήκει στο κράτος. Αλλά και την ίδια ώρα, σε κανένα και σε ουδένα δεν επιτρέπεται να επιζητεί να καταστεί επιλεκτικά συνεταίρος εις των πλούτων ενός κράτους, του οποίου αντί την μετεξέλιξη επιδιώκει την κατάλυση με προτάσεις που αποσκοπούν στην δημιουργία δύο κρατών. Απευθυνόμενος στους τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας,
την Τουρκία, αλλά και την διεθνή κοινότητα. Επιθυμώ να καταστήσω για άλλη μια φορά ξεκάθαρο πως η ελληνοκυπριακή πλευρά είναι πανέτοιμη για την επανέναρξη του διαλόγου, αν και εφόσον τερματιστούν οι όποιες πράξεις ή ενέργειες αμφισβητούν τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας ή αποτελούν άμεση ή έμεση απειλή επιβολής της βούλησης του ισχυρού. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, η συλλογική διαχείριση του εθνικού μας προβλήματος δεν μπορεί να είναι σχήμα κενό περιεχομένου, ούτε ένα περιστασιακό σύνθημα. Ήταν πάντοτε η πεποίθησή μου πως για την αντιμετώπιση των εθνικών κινδύνων, αλλά και των μεγάλων εθνικών τραγωδιών, όπως η οικονομική κρίση που διερχόμαστε, δεν είναι η αρκετή η ώμη κανενός. Αυτό είναι ένα μήνυμα που θέλω να απευθύνω προς όλους, πολιτική ηγεσία και πολίτες. Είμαι έτοιμος, και θέλω να το τονίσω, να εισηγηθώ αλλά και να ακούσω τις όποιες απόψεις των πολιτικών κομμάτων, προκειμένου να επιτύχουμε το σχηματισμό μιας κυβέρνησης ευρύτερης αποδοχής. Χωρίς να παραβλέπω τις επιμέρους διαφορές, θα ήμουν ακόμα έτοιμος, χάριν του εθνικού καλού, να συνεργαστώ με τις πολιτικές δυνάμεις, έτσι ώστε να επιτύχουμε τις μεγαλύτερες δυνατές συγκλήσεις ή, αν θέλετε, την ευρύτερη δυνατή συνένεση ή ανοχή. Η συνεργασία όλων τούτες τις κρίσιμες ώρες είναι απαραίτητη και θέλω να πιστεύω πως ενωμένοι και ιδιαίτερα μακριά από τις όποιες σκοπιμότητες μπορούμε να επιτύχουμε αυτό που εξάλλου είναι και το όραμα όλων μας, την δημιουργία ενός κράτους που θα αποκαθιστά όχι μόνο την αξιοπρέπεια και περηφάνεια του κάθε πολίτη, αλλά και την δημιουργία ενός σύγχρονου και ευνομούμενου κράτους. Εύχομαι σε όλες και όλους το 2015 να είναι χρονιά δημιουργικής συνεργασίας, αλλά και απευθυνόμενος στον κάθε πολίτη ξεχωριστά, εύχομαι προσωπική υγεία και οικογενειακή ευτυχία. Χρόνια σας πολλά.